Αιγύπτιοι εργαζόμενοι σε αλλιευτικά φωνάζοντας συνθήματα πραγματοποιούν πορεία διαμαρτυρίας στους δρόμους της Νέας Μηχανιώνας στη Θεσσαλονίκη. Διαμαρτύρονται, όπως λένε, για τις περικοπές των μισθών τους από τους ιδιοκτήτες των μηχανότρατων στις οποίες εργάζονται. Καλά, πάω να δουλέψω σε μια επικίνδυνη δουλειά 24 ώρες μήνα νύχτα. Και να παίρνω το φράκο μου. Εδώ και ένα χρόνο υποστηρίζουν ότι οι εργοδότες τους, επικαλούμενοι την οικονομική κρίση και την πτώση του τζίρου τους, αδυνατούν να πληρώσουν τα μεροκάματα των εργατών, με αποτέλεσμα τα πληρώματα να μην μπορούν να συντηρήσουν τις οικογένειές τους. Έρχονται εδώ, κάνουν το μορτικό μας, δίνουν το μορτικό έτσι σε ένα φάκελο, αυτό κάναμε. Δεν μας λένε τίποτα, ότι τι έξοδα βγάλαμε. Ό,τι πόσα πιάσαμε, ό,τι τίποτα. Αυτό είναι το μορτικό. Την αλλιευτική περίοδο εργάζονται στα σκάφη το λιγότερο 3 μήνες. Πληρώνονται μετά την πώληση της ψαριάς και μοιράζονται τα κέρδη με τους πλειοκτήτες. Ωστόσο, φέτος, αντί να πληρωθούν τα χρήματα που τους αναλογούσαν, όπως λένε, δεν πήραν ούτε τα μισά. Τώρα παίρνουν 200 και 300 ευρώ. Δεν παίρνει κανένας με 200 και 400 ευρώ αυτό. Ξέρετε τι συμβαίνει αλλημότρωτα να πάρουν τουλάχιστον 1200. Το μεροκάμα του είναι για αυτούς μια καθημερινή περιπέτεια, αφού αναγκάζονται να δουλεύουν κάτω από δύσκολες συνθήκες με κίνδυνο της ζωής τους. Ζητούν οι οικονομικές τους απολαβές να είναι οι ανάλογες και να τηρούνται οι συμβάσεις που έχουν υπογράψει με τους ιδιοκτήτες σκαφών. Λένε τώρα ότι εμείς παίρνουμε 12 και 13 χιλιάρικα το 8 μήνο. 2 και 3 χιλιάρικα κάθε μήνα. Αυτό δεν ισχύει. Οι εργαζόμενοι που απεργούν από σήμερα είναι αποφασισμένοι, όπως λένε, αν δεν ικανοποιηθούν τα αιτήματά τους, να συνεχίσουν πιο δυναμικά, αναγκάζοντας έτσι τους πλειοκτήτες να δέσουν τις μηχανότρατες στα λιμάνια.